Για Birdsblocks εδώ και σήμερα θα σας δείξω πώς να πάρετε αυτό το πουλάκι, το Tweetbird, που έχουν κάποιοι στον ώμο τους και να. Αυτό καταρχήν να πω, στο προηγούμενο βίντεο είχα πει ότι δεν μπορώ να κάνω βίντεο από τον υπολογιστή μου. Τώρα θα κάνω αυτό το βίντεο από το tablet μου, μόνο που αυτό ισχύει μόνο σε υπολογιστή. Ωραία. Πάτε στο Roblox promo codes, εμένα μου βγάζει αυτό, στον υπολογιστή βγάζει άλλο, και για να το πάρετε απλά γράφετε στο κενό με όλα κεφαλαία tweet Roblox redeem και θα σας δώσει το πουλάκι. Εμένα επειδή είναι tablet δεν μου το πει. Σε υπολογιστή θα σας το δώσει σίγουρα. Και ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας κάντε ένα like, ένα subscribe και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!